Το τραγωδία έλεγαν όταν θα έλεγαν ετοιμάστε την αγλιγορούμε θα πέραμε. Όταν επέναν στον υφέ παρμα έλεγαν. Ναι. Έρθανα τώρα ο γαμπρό θα παίρνει την ύφη. Ναι. Θα λέγουν έναν τραγωδία. Θα έρχονταν το αλάι γαμπρού όλοι μαζί με τον Κεμετζιτζή. Ναι. Έμεναν να πέσει στο σπίτι, Ναι. ο Κεμετζιτζής θα έλεγε έναν τραγωδία σχετικό. Το έλεγε. Έλεγαν. Είναι ο σκοπός. Χαμελάκι, λαλίας δυνατά για να Χωρίστε δε σκεπαστέτε, εμείς αλληλώνουμε, το σπίτι να ζέστε να χωρώ και εμείς πακεχώνουμε, το σπίτι να ζέστε να χωρώ και εμείς πακεχώνουμε. Και